Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο full day of eating, στο οποίο βρίσκομαι σε δίαιτα και θα σας δείξω και την προπόνηση των ποδιών μου. Πρωτού ξεκινήσουμε με το βίντεο όμως, θα ήθελα να σου πω να κάνεις ένα subscribe και να πατήσεις το καμπανάκι για να έχεις ειδοποιήσει κάθε φορά που ανεβαίνει ένα νέο βίντεο και να είσαι σίγουρος ότι δεν θα χάσεις κανένα. Και αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, εκεί όπου ανεβάζω το δικό μου προσωπικό ταξίδι γύρω από το bodybuilding με το οποίο ασχολούμαι. Επίσης αναλαμβάνω άτομα για διαδικτυακή συνεργασία, ούτως ώστε να βελτιώσουμε την εικόνα του σώματός τους αλλά και τις συνήθειές τους, οπότε αν σε ενδιαφέρει μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα στο Instagram και να τα πούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο κάνοντας ένα μικρό update σχετικά με το που βρίσκομαι και τι ακριβώς γίνεται. Για όσους δεν το ξέρετε, πριν από έναν χρόνο ακριβώς κατέβηκα στον πρώτο μου αγώνα ως natural αθλήτρια στην κατηγορία bodybuilding και για 10 μήνες μετά τον αγώνα έβαζα βάρος με σκοπό να κάνω την αποκατάστασή μου και να βάλω και νέο μυϊκό ιστό. Έπειτα από 10 μήνες, δηλαδή πριν 2 μήνες, ξεκίνησα μια δίαιτα στην οποία από τα 69 κιλά θα έπεφτα περίπου στα 61-60, κάπου εκεί. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στα 66 κιλά και είμαι στην 11η εβδομάδα της δίαιτάς μου, που σημαίνει ότι την επόμενη εβδομάδα κλείνω 3 μήνες. Το πρόβλημα ήρθε όταν αντιλήφθηκα ότι το σώμα μου δεν ανταποκρίθηκε με τον τρόπο που ανταποκρίνεται γενικά και όταν κατάλαβα ότι δεν έχει αποκατασταθεί τελείως από το κομμάτι της αγωνιστικής προετοιμασίας. Όλα αυτά μου είναι πάρα πολύ πρωτόγνωρα γιατί ήταν ο πρώτος μου αγώνας. Βέβαια θα ήθελα πάρα πολύ να κατεβώ σε έναν επόμενο και αυτό προσπαθώ να κάνω. Να κάνω τα βήματα όπως πρέπει, ούτως ώστε να μπορέσει να υπάρξει και μια επόμενη αγωνιστική προετοιμασία. Αλλά όταν είσαι natural αθλητής, για να συμβεί αυτό χρειάζεται παραπάνω χρόνος και αν θες να παρουσιάσεις κάτι αξιοσημείωτο στη σκηνή και να φανεί διαφορά από το προηγούμενο αγώνα σου, χρειάζονται να περάσουν κάποια χρόνια. Αυτό που με δυσκόλεψε κατά τη διάρκεια της τωρινής δίαιτας ήταν κυρίως στο μυαλό περισσότερο, δηλαδή πριν κάνω την αγωνιστική προετοιμασία, όταν έμπαινα σε μια δίαιτα του bodybuilding δεν έκανα τόσο μεγάλο focus στο φαγητό, ενώ τώρα μετά την αγωνιστική προετοιμασία, η πρώτη δίαιτα, παρατήρησα ότι το food focus ήταν πολύ μεγάλο, κάτι που το περίμενα από τη μία και φυσικά αντιμετωπίζεται, δεν είναι ότι δεν αντιμετωπίζεται. Το πρόβλημα όμως δεν είναι μόνο στο κομμάτι της ψυχολογίας, όπου αυτό μπορεί να το διαχειριστεί κανείς, δηλαδή αν ήταν αυτό το θέμα και το σώμα μου ανταποκρινότανε και συνεργαζότανε, δεν θα σταματούσα τη δίαιτα, αλλά τώρα θα τη σταματήσω. Θα τη σταματήσω γιατί το σώμα μου χάνει με πάρα πολύ αργό ρυθμό βάρος. Αν ξεζουμάρω λίγο και κοιτάξω τους μήνες, για 3 μήνες 3 κιλά δεν είναι άσχημα, αλλά δεν είναι και το καλύτερο που θα μπορούσε να είναι, έτσι. Όμως παρόλα αυτά ορμονικά αντιλαμβάνομαι ότι τα πράγματα δεν είναι και τόσο καλά. Είμαι σε μια σωματική κατάσταση, βιώνω τα συμπτώματα που βίωνα κατά τη διάρκεια της αγωνιστικής προετοιμασίας, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά νεύρα που με το παραμικρό βγαίνουν στην επιφάνεια. Φυσικά είναι κάτι που προσπαθώ να το διαχειριστώ. Υπάρχει πάρα πολύ κούραση σωματική, υπάρχει μια πεσμένη ψυχολογία γιατί το σώμα δεν συνεργάζεται. Ο κύκλος της περίοδου από εκεί που είχε στρώσει αποφάσισε να κάνει τις δικές του ανομαλίες, οπότε όλα αυτά έρχονται να κάνουν την κατάσταση ένα κλικ πιο δύσκολη και επειδή βρίσκομαι αυτό το διάστημα, είναι ο μήνας όπου ήταν ο αγώνας πέρσι και μου είχαν διακινηθεί πάρα πολύ ωραία και πρωτόγωνα συναισθήματα την ημέρα του αγώνα και μετά τον αγώνα κτλ. Έχω μία έντονη αίσθηση νοσταλγίας τώρα
Κάτι που μου προκαλεί και μια μικρή πικρία, γιατί βρίσκομαι σε μια αντίστοιχη κατάσταση ως προς τα συμπτώματα, δηλαδή όπως ακριβώς τα συμπτώματα της προετοιμασίας, χωρίς όμως αυτή τη φορά να υπάρχει το κίνητρο του ότι ο αγώνας είναι σε κάποιους μήνες ή σε κάποιες εβδομάδες. Προσπαθώ να βάζω τη λογική και να σκέφτομαι ότι υπάρχει αγώνας. Αυτά τα κάνω για να κατεβώ σε έναν επόμενο αγώνα, αλλά είναι διαφορετικό να σκέφτεσαι ότι ο αγώνας είναι τώρα ή σε κάποιους μήνες και διαφορετικό να σκέφτεσαι ότι είναι σε 2 χρόνια, για παράδειγμα. Οπότε ναι. Άρα λοιπόν τα πλάνα άλλαξαν και η δίαιτα θα σταματήσει στους 3 μήνες ακριβώς. 12 δηλαδή εβδομάδες δίαιτας και μετά ξεκινάω μια νέα φάση στην οποία θα διατηρώ το βάρος μου σε ένα συγκεκριμένο σημείο για ένα χρονικό διάστημα και σιγά σιγά, πολύ επιφυλακτικά, θα βάζω πάλι κιλά. Ελπίζω μέχρι το τέλος της δίαιτας μου να έχω πάει 65 κιλά ή έστω 65,5 και στη συνέχεια να πάω πάλι στα 69 κιλά, βάζοντας σιγά σιγά βάρος και μένοντας σταθερή κάποιους μήνες σε κάποιο βάρος. Αυτό θα το κάνω για να κερδίσω χρόνο και να δώσω λίγο χώρο παραπάνω στο σώμα μου, ούτως ώστε να μπορέσει να ετοιμαστεί για δίαιτα και αν όλα πάνε καλά, Σεπτέμβρη, Οκτώβρη, κάπου εκεί τέλος πάντων θα ξεκινήσω τη δίαιτά μου και πάλι και πιστεύω ότι το σώμα μου θα ανταποκρίνεται. Ένας ακόμη δείκτης ο οποίος δείχνει ότι το σώμα μου δεν ανταποκρίνεται είναι το κομμάτι της διαχείρισης του φαγητού. Το σώμα μου δεν διαχειρίζεται πλέον υψηλή ποσότητα φαγητού. Μετά την αγωνιστική προετοιμασία έχει πέσει πάρα πολύ το φαγητό. Για να σας δώσω να καταλάβετε, αυτή τη στιγμή τρώω 1200 θερμίδες όταν δεν κάνω προπόνηση και 1400 όταν κάνω προπόνηση. Όταν τρώω 1400 θερμίδες έχω 120 γραμμάρια υδατάνθρακα, 40 γραμμάρια λιπαρών και 140 γραμμάρια πρωτεΐνης, ενώ όταν τρώω 1200 θερμίδες τις ημέρες που δεν έχω την προπόνησή μου, τρώω 70 γραμμάρια υδατάνθρακα, 40 γραμμάρια λιπαρών και 140 γραμμάρια πρωτεΐνης. Τώρα θα πιω τον καφέ μου, θα φάω το πρωινό μου, το οποίο όπως πάντα είναι ασπράδια μαζί με ταχίνι και βρώμη. Θα αφήσω και τα μάκρος. Στη συνέχεια έχω κάποια personal τώρα το πρωί και μετά θα πάω για την προπόνηση των ποδιών. Φύγαμε λοιπόν για να φάμε. Με τα personal δεν είχα πολλά, είχα 2. Όταν έχω προπόνηση ποδιών προτιμώ να μην βάζω personal το πρωί, γιατί η προπόνηση ποδιών μου παίρνει αρκετή ώρα και προσπαθώ να είμαι, ξέρεις, λίγο πιο ξεκούραστη ή τέλος πάντων όσο πιο ξεκούραστη γίνεται. Η καθημερινή μου δραστηριότητα είναι στα 12.000 βήματα, οπότε για να μπορέσω να τα συμπληρώσω χωρίς μετά να χρειαστεί να πάω για περπάτημα ή χωρίς να χρειαστεί να κάνω διάδρομο, πηγαίνω με τα πόδια στο γυμναστήριο και γυρνάω με τα πόδια. Πάμε τώρα να δούμε την προπόνηση.
Λοιπόν παιδιά, μόλις επέστρεψα από την προπόνηση, τα πράγματα δεν πήγαν κι άσχημα. Είμαι ευχαριστημένη, απλά τώρα έχω κουραστεί, νομίζω είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Έχω πιει ένα gel για να πάρω έτσι λίγο κουράγιο και τώρα θα πάμε στο δεύτερο γεύμα της ημέρας, το οποίο θα είναι καλαμπογκοφρέτες μαζί με τυρί cottage και ταχίνι και στη συνέχεια θα πάμε στα επόμενα 3 γεύματα. Πάμε τώρα να φάμε γιατί έχω πεινάσει πάρα πολύ. Λοιπόν παιδιά, αφού έφαγα το δεύτερο γεύμα, πάμε τώρα στο σούπερ μάρκετ να πάρουμε μερικά πράγματα και μετά όταν επιστρέψουμε θα πάμε για το τρίτο γεύμα της ημέρας. Τρίτο γεύμα για σήμερα είναι ομελέτα, η οποία έχει 165 γραμμάρια ασπράδι, 6 γραμμάρια κρόκου, 50 γραμμάρια ποτηρί με 5% λιπαρά, 5 γραμμάρια ταχίνι, 200 γραμμάρια αγκούρι και 2 καλαμπογκοφρέτες. Αυτό είναι το τρίτο γεύμα για σήμερα. Θα το φάω και μετά κατά τις 4,5 με 5 ώρα θα πάμε στο τέταρτο γεύμα της ημέρας. Λοιπόν παιδιά, πάμε για το τέταρτο γεύμα, το οποίο είναι ρασμένα αυγά μαζί με καλαμπογκοφρέτες και με ταχίνι. Κανονικά είχα κοτόπουλο σε αυτό το γεύμα, στο προηγούμενο γεύμα βασικά, αλλά είπα να μην φάω κρέας σήμερα, οπότε γι' αυτό το λόγο αντί για κοτόπουλο έβαλα βραστά αυγά. Πάμε να το κάνουμε το γεύμα αυτό και μετά έχω κάποια personal το απόγευμα και στο τέλος θα σας δείξω το πέμπτο και τελευταίο γεύμα της ημέρας. Λοιπόν παιδιά, τελευταίο γεύμα για σήμερα είναι λίγη σαλάτα μαζί με τόνο και λίγο αγκούρι, καλαμπογκοφρέτες, τυρί με 5% λιπαρά και ταχίνι, το οποίο θα το προσθέσω μετά πάνω στις καλαμπογκοφρέτες. Τελευταίο γεύμα λοιπόν για σήμερα, τώρα έχει ύπνο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο full day of eating και εννοείται πως θα ακολουθήσουν κι άλλα με το πως θα εξελιχθεί η πορεία του gaining phase. Φιλιά πολλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!